Γεια σας. Το σημερινό πρόβλημα που θα λύσουμε είναι ένα πολύ δημοφιλές παιχνίδι, μια πολύ δημοφιλής σπαζοκεφαλιά. Είναι ένα πρόβλημα στο οποίο ζητείτε να κατασκευαστεί ένα σχήμα με μόνο κονδυλιά, δηλαδή να κατασκευαστεί το σχήμα με μια συνεχή γραμμή, χωρίς να σηκώσουμε το μολύβι και χωρίς να περάσουμε πάνω από την ίδια γραμμή δύο φορές. Το βλέπω πολύ συχνά το πρόβλημα αυτό στο διαδίκτυο, αλλά δεν βλέπω την εξήγηση πότε έχει λύσει το πρόβλημα αυτό και πότε δεν έχει. Και στην περίπτωση που έχει λύσει, ποια είναι η λύση του, δηλαδή πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό θα δείξω σήμερα, δηλαδή πώς ένα σχήμα μπορεί να γίνει με μόνο κονδυλιά, καλύτερα πότε ένα σχήμα μπορεί να γίνει με μόνο κονδυλιά και πώς γίνεται αυτό. Όταν λέμε να γίνει με μόνο κονδυλιά, είπαμε εννοούμε να το κάνουμε με μία συνεχόμενη γραμμή χωρίς να σηκώσουμε το μολύβι. Κοιτάξτε ένα τέτοιο σχήμα. Αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μόνο κονδυλιά. Θα το κάνουμε μία συνεχόμενη γραμμή χωρίς να πατήσω το μολύβι δύο φορές πάνω στην ίδια γραμμή. Αυτό το σχήμα έγινε με μία μόνο γραμμή, χωρίς να σηκώσω το μολύβι και χωρίς να πατήσω επάνω στην ίδια γραμμή δύο φορές. Δεν μπορούν να γίνουν όλα τα σχήματα με μόνο κονδυλιά. Κοιτάξτε αυτό το πολύ απλό σχήμα. Όσο και αν προσπαθήσετε να το κάνετε με μόνο κονδυλιά, δεν θα τα καταφέρετε. Θα δείξουμε ποια σχήματα μπορούν να γίνουν με μόνο κονδυλιά και πώς γίνεται αυτό. Για να γίνει αυτό θα εξηγήσω πρώτα τι σημαίνει κόμβος σε ένα σχήμα. Κόμβος σε ένα σχήμα είναι το σημείο που συναντιούνται δύο ή περισσότερες γραμμές ή είναι το άκρο μιας γραμμής στο οποίο δεν καταλήγει καμία άλλη γραμμή. Κοιτάξτε αυτό το σχήμα και θα καταλάβετε τι σημαίνει κόμβος. Έχουμε εδώ ένα σχήμα που αποτελείται από διάφορες γραμμές. Στο σημείο α καταλήγει μόνο μία γραμμή ή αν θέλετε από το σημείο α ξεκινά μόνο μία γραμμή. Το σημείο A είναι ένας κόμβος. Το σημείο B. Στο σημείο B καταλήγουν μία, δύο, τρεις γραμμές. Ή αλλιώς από το σημείο B ξεκινούν μία, δύο, τρεις γραμμές. Το σημείο B είναι επίσης ένας κόμβος. Το σημείο C είναι άλλος κόμβος. Από το σημείο C ξεκινούν μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε γραμμές. Και το σημείο D είναι ένας κόμβος, ξεκινούν μία, δύο, τρεις γραμμές και το καθεξής. Όλα αυτά τα σημεία που βλέπετε A, B, C, D, E, F, G, H είναι κόμβοι. Από το σημείο α ξεκινά μόνο μία γραμμή. Λέμε ότι ο βαθμός του κόμβου A είναι το 1. Από το σημείο B ξεκινούν τρεις γραμμές. Λέμε ότι ο βαθμός του κόμβου B είναι 3. Ο βαθμός του κόμβου C ξεκινούν 1, 2, 3, 4, 5. Ο βαθμός του κόμβου C είναι 5. Ο βαθμός του κόμβου D είναι 3. Του E είναι 1, 2, 3. Του F είναι 1, 2, 3, 4, 5. Του G είναι 1, 2. Του H είναι 1, 2, 3, 4. Αν ένας κόμβος έχει άρτιο βαθμό, τότε απλά λέμε ότι ο κόμβος είναι άρτιος. Άρτιοι κόμβοι στο σχήμα αυτό είναι ο G και ο H.
ενώ η κόμβη A, B, C, D, E, F είναι περιττή. Το πότε ένα σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά και πότε όχι, το εξασφαλίζει μια θεωρία των μαθηματικών που ανήκει στα γραφήματα. Υπάρχει θεωρία των γραφημάτων. Εκεί λοιπόν μας λέει πότε ένα σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά και πότε όχι. Αυτό στηρίζεται σε δύο μόνο συμπεράσματα της θεωρίας αυτής. Ποια είναι τα συμπεράσματα αυτά που ενδιαφέρουν για τη δική μας περίπτωση? Το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι ο αριθμός των περιττών κόμβων σε οποιοδήποτε σχήμα είναι άρτιος. Δηλαδή, σε οποιοδήποτε σχήμα, ο αριθμός των περιττών κόμβων μπορεί να είναι 0, να μην υπάρχει κανένας περιττός κόμβος, ή 2, ή 4, ή 6, ή 8 κτλ. Δεν υπάρχει σχήμα στο οποίο ο αριθμός των περιττών κόμβων είναι περιττός. Δηλαδή δεν μπορείτε να βρείτε ένα σχήμα να το κατασκευάσετε με έναν περιττό κόμβο ή με 3 περιττούς κόμβους ή με 5 περιττούς κόμβους. Αυτό δεν γίνεται. Το ένα συμπέρασμα της θεωρίας λοιπόν είναι αυτό. Το δεύτερο συμπέρασμα της θεωρίας μας λέει πότε ένα σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Μας λέει ότι ένα σχήμα για να μπορέσει να γίνει με μονοκονδυλιά πρέπει ή να μην έχει κανέναν περιττό κόμβο ή να έχει 2 περιττούς κόμβους. Με άλλα λόγια, ένα σχήμα που έχει 4 περιττούς κόμβους δεν μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Ούτε αν έχει 6 περιττούς κόμβους ή 8 περιττούς κόμβους κτλ. Αν δεν έχει κανέναν περιττό κόμβο ή 2 περιττούς κόμβους, μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά και αυτό θα δείξουμε σήμερα. Μετά από αυτά τα οποία έχουμε πει, μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα ποια από τα 9 σχήματα που έχω σχεδιάσει εδώ μπορούν να γίνουν με μονοκονδυλιά και ποια όχι. Τα σχήματα A1, A2, A3 έχουν μόνο άρτιους κόμβους. Αυτός ο κόμβος έχει βαθμό 2, αυτός 1, 2, 3, 4, 2, 4. Σε αυτό το σχήμα υπάρχουν μόνο 4 κόμβοι και είναι όλοι άρτιοι. Αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά, δηλαδή με μία συνεχόμενη γραμμή χωρίς να σηκώσουμε το μολύβι. Εδώ αυτός ο κόμβος έχει βαθμό 2, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 4, 2, 4. Όλοι οι κόμβοι είναι άρτιοι και αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Εδώ 2, 4, 4, 4, 2, 4, 4, 4, 2, 4, 2, 4 ήταν και εδώ. 4, 4, 4, 4, 4. Όλοι οι κόμβοι είναι άρτιοι και αυτό το σχήμα, όσο πολύπλοκο και αν φαίνεται, μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά, δηλαδή μόνο με μία συνεχόμενη γραμμή. Αυτά τα σχήματα όλα, A1, A2, A3 μπορούν να γίνουν με μονοκονδυλιά. Τα σχήματα B1, B2, B3 έχουν 2 περιττούς κόμβους. Εδώ είναι 2, 2, 2, 2. Εδώ ο βαθμός είναι 3, 1, 2, 3 γραμμές. Και εδώ ο βαθμός 3, 1, 2, 3. Αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά διότι έχει μόνο 2 περιττούς κόμβους. Αυτό το σχήμα εδώ είναι 3, εδώ 3, εδώ 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4, 4. Έχει μόνο 2 περιττούς κόμβους και αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Εδώ 2, 2, 2, 2, 3. 1, 2, 3. Εδώ 1, 2, 3. Εδώ 2, εδώ 2.
Και στο σχήμα αυτό υπάρχουν μόνο δύο περιττοί κόμβοι και αυτό το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Σε αυτό το σχήμα υπάρχουν 4 περιττοί κόμβοι. 1, 2, 3, 4. Αυτό το σχήμα δεν μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Εδώ, 3, 1, 2, 3 γραμμές. 3 γραμμές, 1, 2, 3, 3, 3. Το σχήμα αυτό έχει 4 περιττούς κόμβους, δεν μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Εδώ, 1, 3, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 2, 2. Υπάρχουν 6 περιττοί κόμβοι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το σχήμα αυτό δεν μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Τώρα πώς γίνονται αυτά τα σχήματα. Εξηγήσαμε ποια γίνονται και ποια δεν γίνονται, αλλά δεν είπαμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να γίνουν. Όταν ένα σχήμα έχει μόνο άρτιους κόμβους, όπως είναι τα σχήματα της σειράς A, έχουν μόνο άρτιους κόμβους, το σχήμα μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά, αρχίζοντας από οποιοδήποτε σημείο του σχήματος, από οποιοδήποτε κόμβο. Βέβαια χρειάζεται προσοχή κατόπιν ποια διαδρομή θα ακολουθήσετε. Δεν γίνεται εντελώς στην τύχη, αλλά είναι σίγουρο ότι από όπου και αν ξεκινήσετε μπορείτε να ολοκληρώσετε το σχήμα. Δείχνω τα σχήματα αυτά πώς μπορούν να ολοκληρωθούν. Το σχήμα το πρώτο, το A1. Λοιπόν, θα το κάνω με μονοκονδυλιά, με μία μόνο συνεχόμενη γραμμή. Μπορώ να ξεκινήσω από οπουδήποτε θέλω και μπορώ πάλι να το τελειώσω. Το σχήμα αυτό έγινε. Μπορούσα να ξεκινήσω και από άλλο σημείο. Δηλαδή με το σχήμα 2, το A2. Και εδώ είπαμε ότι όλοι οι κόμβοι είναι άρτιοι και μπορώ να το ξεκινήσω από όπου θέλω. Ας ξεκινήσω από εδώ. Ξεκινώ από εδώ λοιπόν. Να το ξανακάνω. Μία γραμμή, 2 γραμμές, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έγινε με μονοκονδυλιά. Να κάνω και το σχήμα 3 που είναι πιο πολύπλοκο. Θα το ξεκινήσω από εδώ. Έγινε και αυτό το σήμα με μονοκονδυλιά. Η λύση αυτή δεν είναι μοναδική. Μπορείτε να το ξεκινήσετε από οπουδήποτε. Αν το ξεκινήσετε από το σημείο που το ξεκίνησα εγώ, πάλι η λύση δεν είναι μοναδική. Μπορείτε δηλαδή με άλλες διαδρομές να το ολοκληρώσετε. Πάμε τώρα στα σχήματα της σειράς B1, B2, B3. Στο σχήμα αυτό υπάρχουν 2 περιττοί κόμβοι, εδώ και εδώ. Το σχήμα αυτό μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά μόνο αν ξεκινήσετε από τον έναν περιττό κόμβο και καταλήξετε στον άλλον, δηλαδή ξεκινήσετε από το A και καταλήξετε στο B, ή ξεκινήσετε από το B και καταλήξετε στο A. Ας ξεκινήσω από το A. Ξεκινώ από εδώ. Και το σχήμα ολοκληρώθηκε. Πολύ εύκολο ήταν. Πάμε στο σχήμα
B2. Είναι αυτό που έδειξα στην αρχή, αλλά τώρα να δείξω γιατί ξεκίνησα από εδώ. Να το ξαναζωγραφίσω. Είπαμε ότι εδώ υπάρχουν μόνο δύο περιττοί κόμβοι. Ή πρέπει να ξεκινήσω από εδώ και να καταλήξω εδώ, ή πρέπει να ξεκινήσω από εδώ και να καταλήξω εκεί. Ας ξεκινήσω από εδώ. Ξεκινώ από εδώ λοιπόν. Και το σχήμα ολοκληρώθηκε. Μπορούσα να ξεκινήσω από τον άλλον κόμβο ή ακόμη ξεκινώντας από εδώ μπορούσα να ακολουθήσω άλλες διαδρομές. Αλλά αν δεν ξεκινήσετε από εδώ ή από εκεί, δεν θα μπορέσετε να ολοκληρώσετε το σχήμα. Πάμε και στη βαρκούλα. Είπαμε ότι εδώ υπάρχουν δύο περιττοί κόμβοι, σε αυτό το σημείο και σε αυτό. Επομένως, το σχήμα αυτό μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά, αν ξεκινήσουμε από εδώ και καταλήξουμε εκεί, ή αν ξεκινήσουμε από εδώ και καταλήξουμε εδώ. Ας ξεκινήσω από εδώ. Και το σχήμα αυτό ολοκληρώθηκε. Πάμε τώρα στα σχήματα της σειράς C, τα C1, C2, C3. Στα σχήματα αυτά είπαμε ότι υπάρχουν περισσότεροι από δύο περιττοί κόμβοι. 4 περιττοί κόμβοι, 4 περιττοί κόμβοι, 6 περιττοί κόμβοι στο άλλο. Τα σχήματα αυτά δεν μπορούν να γίνουν με μονοκονδυλιά και μην τα προσπαθήσετε. Ή αν είστε δύσπιστοι, προσπαθήστε, θα δείτε ότι δεν θα καταφέρετε να τα κάνετε με μονοκονδυλιά. Ας πάρουμε λιγάκι το σχήμα αυτό, το C2, και ας πούμε λίγα πράγματα επιπλέον. Υπάρχουν 4 περιττοί κόμβοι και είπαμε ότι με το σχήμα αυτό δεν μπορεί να γίνει με μονοκονδυλιά. Αν συνδέσουμε αυτούς τους δύο κόμβους με μια γραμμή, τότε αυτοί οι κόμβοι έχουν βαθμούς 4 και 4. Τώρα το σχήμα έχει μόνο δύο κόμβους περιττούς και επομένως μπορεί να γίνει μονοκονδυλιά. Αρχίζοντας από εδώ και τελειώντας εδώ ή αρχίζοντας από εδώ και τελειώντας εκεί. Τώρα μπορεί να γίνει. Αν συνδέσουμε αυτούς τους κόμβους, τότε οι βαθμοί των κόμβων αυτών γίνονται 4 και 5. Υπάρχουν πάλι δύο περιττοί κόμβοι, πάλι το σχήμα μπορεί να γίνει μονοκονδυλιά, αρχίζοντας από εδώ και τελειώνοντας εδώ, ή αρχίζοντας από εδώ και τελειώνοντας εδώ. Κάνουμε ακόμη μία γραμμή. Εδώ σχηματίζεται τότε ένας κόμβος με βαθμό 3 και εδώ ένας κόμβος με βαθμό 1. Το σχήμα τώρα έχει 4 περιττούς κόμβους, 1, 2, 3, 4 και δεν μπορεί να γίνει μονοκονδυλιά. Αν όμως συνδέσουμε αυτούς τους κόμβους 1 και 5 με μία γραμμή, τότε αυτοί οι κόμβοι έχουν βαθμούς 2 και 6. Τώρα το σχήμα έχει μόνο δύο περιττούς κόμβους αυτόν και αυτόν και μπορεί να γίνει μονοκονδυλιά αρχίζοντας από εδώ και τελειώντας εκεί ή αρχίζοντας από εδώ και τελειώντας εκεί. Αυτό το σχήμα για κάποιον που δεν ξέρει τη θεωρία που μόλις αναπτύξαμε θα είναι πολύ δύσκολο να το κάνει μονοκονδυλιά. Να σκεφτεί ότι πρέπει να αρχίσει από εδώ και να φτάσει εκεί ή να αρχίσει από εδώ και να καταλήξει εκεί. Μπορείτε τώρα μόνοι σας να κάνετε οποιαδήποτε σχήματα και προκαταβολικά χωρίς δοκιμές να ξέρετε αν αυτά μπορούν να γίνουν με μονοκονδυλιά ή όχι. Και στην περίπτωση που γίνονται με μονοκονδυλιά θα ξέρετε από πού πρέπει να αρχίσετε και πού πρέπει να τελειώσετε. Αυτά ήθελα να σας πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση. Αν τα βίντεο που παρουσιάζω σας αρέσουν, θα ήταν πολύ σημαντικό για μένα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να βάλετε like, να γράψετε σχόλια
και ακόμη περισσότερο αν μπορείτε να το διαδώσετε και στους φίλους σας. Αυτό θα βοηθήσει πολύ στη διάδοση του καναλιού μου. Και πάλι σας ευχαριστώ.